Αμίτσι πεσκατόρε μπονασέρα. Φιλαράκια, καλησπέρα. Έχει καλοκαιριάζει για τα καλά και μετά από πάρα πολύ καιρό ήρθα σε ένα ψαρότοπο που έχω να το επισκεφτώ πάρα πολλά χρόνια. Άγιο Νικόλαος, Παλιούρι. Λοιπόν, βρίσκομαι στο πρώτο πόδι Χαλκιδικής, στο Παλιούρι. Είμαι στο εκκλησάκι στον Άγιο Νικόλαο και έχω να έρθω εδώ πέρα περίπου 3 χρόνια. Κάτι με γύρισε το μάτι, κάτι με έκανε και είμαι εδώ πέρα και ψαρεύω. Η ώρα είναι αρκετά νωρίς ακόμα, είναι 6-6.30 ώρα το απόγευμα. Έχω ρίξει έτσι κάνα 2 φορές, αλλά η ώρα είναι τώρα που παίζει μόνο με το κάνα κακαρέλο και κάτι άλλο κάνα περίεργο. Παρ' όλα αυτά, περιμένω το βράδυ να δούμε τι μας δώσει το Παλιούρι. Βασικά θα ψάξω για τους παντελίδες. Αυτό θα κυνηγήσω περισσότερο σε 2-3 δύσκολα σημεία που έχει μέσα εδώ ο βυθός και δραστηριοποιούνται λίγο πιο μεγάλα ψάρια συγκριτικά με τα άλλα σημεία που υπάρχουν εδώ πέρα. Αυτά για αρχή. Απίστευτο μέρος. Πολλοί το ξέρουν, πολλοί το ψαρεύουν. Σχεδόν το έχουμε ξεπατώσει από ψάρεμα. Όλος ο κόσμος.
τώρα ότι κάποιος που πήγε παραλία να ψαρέψει και έχει δει όλο αυτό εδώ, δεν έχει κάτσει να ασχοληθεί με τη φωτογραφική του μηχανή, με το κινητό του, οτιδήποτε έχει στην κατοχή του εκεί την ώρα, και να παίξει, έτσι. Και με το μου ενδιαφέρει να δει κανένα λέπι, κανένα ματωμένο αγκίστρι. Λοιπόν, όλα αυτά είναι ψάρεμα. Όλα. Από το σημείο που θα ψάξουμε να βρούμε να κάτσουμε, που γουστάρουμε, προετοιμασία από το σπίτι, πώς θα κάτσουμε να βολάψουμε ένα τέτοιο ωραίο ήλιο βασίλεμα, όλα αυτά είναι ψάρεμα. Οτιδήποτε άλλο είναι άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Απαλλάψτε υπεύθυνα. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι η ώρα έχει πάει σχεδόν 9.30 και όντως υπάρχει ενδιαφέρον. Κοκκινήσα τα μάγουλά μου. Πολύ ήλιο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, και υπάρχουν μέσα, υπάρχει μια λίγο κατάσταση. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε με δύο λόγια. Δολώματα. Αυτά που βρήκα. Μάνες. Λίγο μαύρο. Το κρατάω για πιο μετά. Περιμένω να σηκωθεί λίγο το φεγγάρι. Και καβουράκι. Αυτά είναι. Δυστυχώς φαρό δεν κατάφερα να βρω. Ούτε κάποιο Αμερικάνο. Τέλος πάντων, μπούξε το αυτό, καλά είμαστε. Αυτά από δόλωματα. Αρματώματα. Στο συγκεκριμένο σημείο κάνω το πιο απλό αρμάτωμα. Χρησιμοποιώ για απελευθερωτή το συγκεκριμένο κλιπάκι. Αντιλαμβάνεστε, ξέρεις, το κρίκο δένω το βαρύδιο και στο αγκιστράκι εδώ κρεμιέται το βαρύδιο για να το πετάξω. Περισσότεροι φίλοι το κάτι τέτοιο χρησιμοποιούν για ρουκάρισμα, έτσι ώστε την ώρα που θα πιαστεί το βαρύδιο, τραβάς, πάει, έχει το αρμάτωμά σου έξω. Ένα απλό ταφάκι. Εδώ, ένα απλό ταφάκι στους 70 πόντους. Παραμαλάκι 30, 35, ό,τι πιάσω γίνεται την ώρα στα χέρια μου. Το εδώ είναι καλής ποιότητας και δεν έχουν πρόβλημα με τα γδαρσίματα και όλα τα σχετικά. Λοιπόν, και προσπαθώ να δουλέψω κυρίως κυκλικά. Από τη στιγμή που είδα αυτά τις λιγοπούλες, περισσότερο να δουλέψω κυκλικά, έτσι ώστε ό,τι μπορεί να σωθεί. Αυτό για το αρμάτωμα. Δυστυχώς δεν είχα μαζί μου, μάλλον δεν είχα παρακαταθήκη εκατοστάρια μολύβια για να είναι πιο εύκολο το ψάρεμά μου. Και ψαρεύω με 125. Θα χαθούν αρκετά. Παρ' όλα αυτά ήθελα ένα εκατοστάρι για να ψαρεύω πιο εύκολα. Είναι πιο ξεκούραστο. Δεν έχει ούτε καιρό, έχει τίποτα. Είναι θάρμα Θεού. Αυτά. Καλά μια, όπως ξέρετε, εγώ κλασικά τουμπάνα, παλούκια. Και μέχρι στιγμής Άγιος Νικόλαος δεν υπάρχει. Το θέμα είναι οι λίγδες. Τα όλα είναι τέτοια. Όλα είναι τέτοια. Το καλό είναι με το κυκλικό. Και πάνε έξω. Κάνονται έξω και κατευθείαν τα βγάζεις και φεύγουν. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως, που πιάνει εδώ το τικάκι. Το τρεμάω έτσι εδώ. Την ώρα που πέφτει φεύγει αυτό και έχει την πετονιά που τα ενώνει μεταξύ τους. Και όταν δεν τόσο, σπάει το μολύβι και έρχεται το αρμάτωμα έξω, έτσι. Μπορεί κάποιος να μην το ξέρει, να μην το έχει δει ποτέ. Αυτό είναι κάτω. Γυαλί,
Να πω τώρα την αλήθεια, έχω περίπου να έρθω στο μέρος εδώ περίπου μια τετραετία, έτσι σε αυγουστιάτικο φεγγάρι. Έχω έρθει πριν περίπου 3 χρόνια έτσι σε ένα χειμερινό, Γενάρη μήνα, με έτσι ωραία αποτελέσματα που είχα. Παρ' όλα αυτά, έτσι αυγουστιάτικο φεγγάρι έχω να έρθω περίπου 4 χρόνια. Αυτό μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση. Νομίζω και την προηγούμενη φορά είχα πάρει μόνο λιγδάκια. Μόνο λιγδάκια, κάνα δυο μικροί παντελίδες, καλή ώρα όπως τώρα, κάνα δυο καμπανάδες μικρούς. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι έχει ηρεμήσει το μέρος. Έχει ηρεμήσει. Και επειδή το ψάρευα πάρα πολύ τακτικά, σχεδόν από τα βήματά μου στο ψαράς εδώ πάνω τα είχα κάνει μαζί με ένα φίλο, που αυτός με ξεκίνησε να με μαθαίνει το μέρος εδώ και άλλα πολλά. Ήταν ο Αύγουστος, ο μήνας ήταν τις εποχές που τους μήνες που προσπαθούσα να είμαι εδώ πάνω. Και καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, αλλά κυρίως για τον Αύγουστο και για την Πανσέλη Νότου, πάντα είχα πολύ καλές είχα επιτυχίες. Παρ' όλα αυτά, δεύτερη φορά τώρα παρατηρώ ότι υπάρχουν πολλές λίγδες, πάρα πολλές λίγδες. Δηλαδή γενικότερα είμαι μόνο απελευθερώσεις, δεν έχω ακόμα, δηλαδή δεν έχω ματώσει αγκίστρι. Έχει αλλάξει πολύ. Είναι τα μέρη που βασικά, να μου λέμε την αλήθεια, ότι εμείς εδώ στη Βόρεια Ελλάδα το έχουν κυνηγήσει πάρα πολύ, και οι παρακτιαλείς και με ψαροτούφεκο και με όλους, με οποιοδήποτε τρόπο μπορείς να φανταστείτε μπορεί να γίνεται, μπορούμε να ψαρέσουμε, επαγγελματίες, ερασιτέχνες, τα πάντα. Είναι τα πιο κυνηγημένα μέρη. Παρ' όλα αυτά, μεγάλη διαφορά. Τέλος πάντων, πέφτω για ύπνο. Προσπαθήσω να ξυπνήσω, αν τα καταφέρω, κάτι σε 6 κάτι, έτσι για να προλάβω καμιά ωρίτσα βία το πρωινό, δηλαδή μετά ηρεμή. Ωραίο μέρος, αλλά αυτό ήτανε. Κατοποιήσαμε, μαζέψαμε, καθαρίσαμε και την κάνουμε. Ένα πάρα πολύ ωραίο ψαρεματάκι. Είχε δράσει, πραγματικά είχε δράσει, αλλά με απελευθερώσεις. Στοιχείο του ψάρεματος. Παρ' όλα αυτά, τα ταΐσαμε, τα δώσαμε δεύτερες ευκαιρίες, έτσι ώστε μετά από 4 χρόνια πάλι, άμα έρθω, πάλι καταφέρω να τα συλλάβω λίγο πιο μεγάλα. Αυτά για σήμερα από το σημερινό ψαρεματάκι. Πιστεύω να σας αρέσει. Σας εύχομαι να έχετε πάντα καλές, δυνατές ψαρευτικές εξορμήσεις, πάντα να περνάτε καλά με την παρέα σας και με τη μοναχικότητά σας. Από έναν τόπο που πραγματικά ήθελα να κάνω ένα βίντεο, έτσι λίγο πιο ολοκληρωμένο, δεν το έχω καταφέρει, και τώρα πήρα απόφαση να έρθω να το κάνω. Πιστεύω να σας αρέσει. Λοιπόν, πάμε δυνατά, καλά να περνάτε. Άμιτσι πεσκατόρε, αλλά πρόσημα.